Ωρε φίλε! Το βλέπεις? Αν σ' αρέσουν τα hot dog, σήμερα είναι η μέρα σου. Θα φτιάξουμε hot dog μαζί με τη Μανούλα. Εδώ στο Hot Spot Delicious όπως πάντα. Φοβερό hot dog, πώς λέγεται το hot dog? Special. Special. Και έχει μέσα, φαντάζομαι. Έχει χωριάτικο λουκάνικο. Έχει καλομερωμένο κρεμμύδι. Έχει κέτσα, μουστάρδα. Τι άλλο? Τα πάντα όλα, θα τα δούμε σε λίγο. Πάμε να δούμε. Πάμε. Το λουκάνικο το ψήνουμε. Χωρίς λουκάνικο δεν είναι hot dog νομίζω. Κόβουμε το ψωμάκι μας και το βάλουμε να ψηθεί. Αγούρι τρουσί. Άμα θέλετε, άμα δεν θέλετε, μην το βάλετε. Εμένα μου αρέσει το τρουσί το αγκουράκι. Λάχανο. Το έχεις? Ναι, βέβαια. Ή λόγω ηλικίας ξεχάστηκες? Παιδάκι, με αυτά τα κρεμμυδάκια τα βλέπεις. Η Μανούλα τα φτιάχνει. Δεν υπάρχει κάτι πιο ωραίο από καραμελωμένο κρεμμύδι. Το λουκάνικο σε λίγο είναι έτοιμο. Και το καλύτερο, Γιώργο, το πιο ωραίο από όλα. Αυτό ναι. Είναι αυτό. Θα βάλουμε αυτό έτσι εδώ. Ωρε φίλε. Ωρε φίλε. Το βλέπεις? Βάζουμε λίγο μαϊονέζα μέσα. Το βλέπεις? Τέλειο, Ω Χριστός και Πανάγια. Μόνο αυτό έχω να πω. Όποιος θέλει λίγο λάχανο. Εγώ έχω καταλάβει ότι εδώ ζωγραφίζουμε, δεν φτιάχνουμε φάι. Πραγματικά. Κέτσαπ και για φινάλε μουστάρδα. Τέλειο. Πιο special δεν υπάρχει. Καλή όρεξη. Θα το φάω εγώ και όποιος θέλει να το φάει μαζί μου, να έρθει στο Hot Spot Delicious.